Ψαλμός δεύτερος. Ο βασιλιάς που τον έχρισε ο Θεός. Γιατί στα έθνη ταραχή και οι λαοί ματαιότητες σιγανοψιθυρίζουν. Της γης οι βασιλιάδες εισπυρώθηκαν και άρχοντες μαζεύτηκαν ενάντια στον Κύριο, στον εκλεκτό του ενάντια και σκέφτονται. Ας σπάσουμε τα δεσμά τους, τις αλυσίδες τους ας τις αποτινάξουμε. Θα αναγελάσει εκείνος που έχει στους ουρανούς το θρόνο του, θα τους χλεβάσει ο Κύριος. Θα τους μιλήσει τότε οργισμένος, με το θυμό του θα τους συνταράξει. Εγώ, θα πει, έχρισα στη Σιών το βασιλιά μου, στο Άγιο μου βουνό. Διακήρυτο εκείνο που ο Κύριος αποφάσισε. Μου είπε, γιος μου είσαι εσύ, σήμερα εγώ σε γέννησα. Ζήτα μου και θα σου χαρίσω όλους τους λαούς, στην κατοχή σου θα είναι ως και τα πέρατα της γης. Με σιδερένιο χέρι θα τους κυβερνήσεις, θα τους συντρίψεις σαν να ήταν καμωμένοι από πυλό. Τώρα λοιπόν συνετιστείτε βασιλιάδες, του κόσμου κυβερνήτες διδαχτείτε. Τον Κύριο με φόβο υπηρετήστε και με τρόμο γιορτάστε γι' Αυτόν. Αποδώστε στο γιο του την τιμή που του αξίζει, αλλιώς θα οργιστεί και θα χαθείτε από τη ζωή στο δρόμο, γιατί ο θυμός του θα ξεσπάσει. Μακάρι όσοι προσφεύγουν σε Αυτόν.